Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα 11 Νοεμβρίου του 2024. Καλό χειμώνα να πούμε σήμερα, γιατί μου είπαν στο χωριό μου ότι σήμερα, παρότι υπάρχει ανομβρία πάνω στις σκόνες, έριξε μερικές σνιφάδες χιονιού στο βουνό. Άντε να δούμε τι θα γίνει. Βροχή δεν βλέπω ακόμα. Αρκεί να μας στηρίξει μαζεμένη και έχουμε άλλα προβλήματα. Λοιπόν, σαν σήμερα είναι η απελευθέρωση της Χίου, δεν έχω χρόνο να αναφερθώ σε αυτό. Εύχομαι στους Χιώτες χρόνια πολλά σε ολόκληρο το Αιγαίο. Θα μας παρεξηγήσουν τώρα κάποιοι, θα πούν καλά, το Αιγαίο είναι ελληνική λίμνη και λες στο Αιγαίο χρόνια πολλά. Αυτή είναι η κατάντια μας. Προτού ξεκινήσουμε τις διαπραγματεύσεις, ο Υπουργός Εξωτερικών μιλάει, κι ας με πούνε μειοδότη, εγώ θα κάνω. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός λέει θα γίνουν υποχωρήσεις και η Ελληνίδα, η αδερφή του Πρωθυπουργού και πρώην Υπουργός Εξωτερικών και στελεχάρα της Νέας Δημοκρατίας λέει δεν είναι ελληνική λίμνη το Αιγαίο. Τότε τι πάνε να κάνεις διαπραγματεύσεις? Τι σχολή βγάλατε διπλωματίας και πολιτικής? Τη σχολή τη γνωστή, έτσι. Σόι πάει το βασίλειο, να μην πω τα δύσκολα και τα παλιά. Να μην αναφερθώ στα δύσκολα και στα παλιά, και αυτό φυσικά, τέλος πάντων, ακούστε, υπάρχουν φίλοι που ξέρω ότι με αγαπάνε και τους αγαπώ και εγώ και μου λένε έλα μη λες είναι για την κυβέρνηση. Για διαβάστε το βιβλίο μου «Κράτος και κρίση και πατριωτισμός». Όλοι αυτοί που κυβερνούν σήμερα είχαν κρυφτεί. Τότε λοιπόν τα κακώς κείμενα της κυβέρνησης Τσίπρα, Καμένου, θα τα βρείτε πώς τα κάνα ασκώ κριτική σε εκείνο το βιβλίο. Και τι κάνα τότε όμως? Δεν έκανα ως ενεργούμενο της Νέας Δημοκρατίας για να έρθουν αυτοί να κάνουν χειρότερα. Σαν Έλληνας παρατηρητής και αρθρογράφος τα έκανα. Κρίση και πατριωτισμός, διαβάστε το. Έρχομαι τώρα λοιπόν και τι έκαναμε? Το κάνουμε την πάπια τώρα? Δηλαδή έχεις έναν πρωθυπουργό που ανοήτως λέει, μιλάει για τραμπισμό. Ξέρετε που βρισκόμαστε σήμερα? Δεν θέλετε να ξέρετε. Σε 70 ηγέτες κρατών έχει μιλήσει ο Τραμπ. Δηλαδή η Ελλάδα δεν είναι ούτε μέσα στις 70 χώρες ως προτεραιότητα. Γιατί? Διότι έχεις έναν πρωθυπουργό, τι έλεγαν οι αρχαίοι, μη προτρεχέτω η γλώτα της διανοίας. Εδώ λοιπόν προέτρεξε η γλώσσα, μίλησε για τραμπισμό, κάποιοι τα καταγράφουν αυτά, σας τα έχω πει, όλα τα καταγράφουν. Και σου λέει εσύ θα μιλήσεις για τραμπισμό για μένα που ανέλαβα τώρα, για να σας πω και για τον Πομπέο μετά, σας έχω φρέσκα νέα με ντοκουμενταρισμένες πληροφορίες από την Ουάσιγκτον. Έρχεται λοιπόν, πάμε στο 70 και ακόμα και βλέπω κάτι παιδαρέλια τώρα από πέρα που είναι, πάνε να μας πούν ποιες θα είναι οι επαφές της Ελλάδας. Οι ίδιοι που έβριζαν τον Τραμπ τώρα μας γράφουν ότι ψάχνει η Ελλάδα επαφές και στέλνει την Παπαδοπούλου. Ποιος υπολογίζει την Παπαδοπούλου? Την Παπαδοπούλου όσο ήταν χρήσιμη να τους κάνει κάποιες δουλίτσες, να τους λέει καμιά πληροφορία δόθε κήθε, εντάξει. Ποιος την υπολογίζει τώρα? Επειδή έκανε πρέσβης εκεί. Και υπολογίζουν στη Μαλιωτάκη, τον Πιλιράκη και τον Χαριδόπουλο. Συγγνώμη, έχετε σκεφτεί αυτούς τους ανθρώπους με τι βαρύ φορτίο τους έχετε βάλει στην πλάτη όταν πάνε να πούνε κάτι, όχι στον Τραμπ, στο περιβάλλον του, και εκείνοι τους δείξουν τις αθλιότητες που έκαναν Έλληνες δημοσιογράφοι και πολιτικοί του Πρωθυπουργού συμπεριλαμβανομένου? Τι θα πούν αυτοί οι άνθρωποι? Με τι μούτρα θα πάνε να ζητήσουν? Αυτά γιατί σας τα λέω? Μόνον για να δούμε πόσο πίσω βρισκόμαστε ως, ας πούμε, σχολή πολιτικής σκέψης στην Ελλάδα. Είμαστε πραγματικά σε τραγική κατάσταση και είναι περίεργο ακόμα που υπάρχει αυτή η χώρα με τέτοιους που αποφασίζουν για τις τύχες μας. Τέλος πάντων, να πω τι έγινε με τον Πομπέο. Πήγαν λοιπόν, μου έφεραν τον Πομπέο μια εβδομάδα πριν εδώ. Τον Πομπέο, εγώ σας είπα, και ο στρατιωτικός τον συμπαθώ, είχε ένα καλό, να πω τη λέξη, καλό πρόσωπο, προφίλ το λένε. Είχε καλό πρόσωπο ως Υπουργός Εξωτερικών. Δηλαδή δεν έκανε ακρότητες
και από ό,τι έμαθα λίγες μέρες πριν που προσπαθούσε να πείσει τον Τραμπ να του δώσει κάτι, του υπενθύμησε του Τραμπ ότι μαζί δεν εφαρμόσαμε ένα σχέδιο για να τελειώσουμε τους πολέμους τότε. Γιατί λοιπόν όμως έκανε λάθη ο Πομπέο και τα είχαμε επισημάνει πριν να εκλεγεί ο Τραμπ εδώ. Έκανε κάτι περίεργες δηλώσεις. Προσέξτε τι προκύπτει. Προκύπτουν 3 βασικά πράγματα, 3 λάθη, λανθασμένες κινήσεις που έκανε ο Πομπέο και ίσως να σημαίνουν και αυτές οι κινήσεις και το τέλος για τον ίδιο, όχι της πολιτικής του καριέρας, αλλά τον βλέψεόν του να είναι ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ ή τουλάχιστον ο επόμενος υποψήφιος. Τι έκανε λοιπόν? Καταρχάς συμμετείχε στο διοικητικό συμβούλιο μιας ουκρανικής εταιρείας του Ζελένσκι, παρακαλώ. Δεν θα το δείτε πουθενά αυτό, αλλά κρατήστε το. Συμμετείχε στο διοικητικό συμβούλιο μιας εταιρείας του Ζελένσκι με πολλά εκατομμύρια έσοδα. Δηλαδή θυσίασε την πορεία του ως στρατιωτικός και ως διοικητής υπηρεσίας πληροφοριών και ως υπουργός εξωτερικών για μερικές δεκάδες εκατομμύρια δολάρια, έτσι. Σου λέει εντάξει, να μην ξαναδουλέψω τη ζωή μου. Εντάξει, δεν λέω, επιλογές είναι αυτές. Δεύτερον, λίγες μέρες πριν τις εκλογές, σε ομιλία του στην Ουάσιγκτον, είπε, ή στην Ουάσιγκτον της Νέα Υόρκη, τώρα μου τα είπαν αλλά δεν τη σημείωνα, είπε ότι αυτός θα προτείνει να αναγνωρίσουν οι ΗΠΑ στην Ταϊβάν. Και λέει το επιτελείο του Τραμπ και ο Τραμπ, κάτσε ρε φίλε, σου είπε κανείς ότι θέλω να ανοίξω πόλεμο με την Κίνα? Διότι η αναγνώριση είναι πόλεμος με την Κίνα. Τι δηλώσεις είναι αυτές? Σας έχω πει ότι έκανε δηλώσεις ακατανόητες. Και το τρίτον, μιλούσε άσχημα και αυτός για τον Τραμπ. Και πιθανόν μίλησε και στο γιο του Τραμπ άσχημα για τον πατέρα. Κάτι έγινε εκεί, πήγε ο γιος, τα είπε στον Τραμπ και αυτοί οι 3 λόγοι, και σας αναφέρω, δεν τα έβγαλα από το κεφάλι μου. Είναι αξιόπιστη πηγή από την Ουάσιγκτον και μου είπε μπορείς να τα πεις χωρίς να κατονομάσω φυσικά, έτσι. Υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα, διότι αυτό το έθεσα εγώ. Μήπως ο Τραμπ αυτά τα 3 ήταν οι αφορμές? Μήπως η βασική αιτία είναι ότι ο Τραμπ θα ήθελε να καθορίσει την επόμενη μέρα και για δικούς του λόγους και για τα παιδιά του ίσως, ξέρω, για τα συμφέροντά του, την επόμενη μέρα στο κόμμα των Ρεπουμπλικανών και να δημιουργήσει τις συνθήκες ούτως ώστε ο εκλεκτός ή η εκλεκτή του, θα έχει 1-2, να έχουν προπορία έναντι του Πομπέο για την επόμενη μέρα στο Ρεπουμπλικανικό κόμμα ως υποψήφιοι. Λέει είναι και αυτό, δεν το αποκλείω, είναι και αυτό, αλλά λέει να ξέρεις ότι δεν είναι μόνο αυτό, είμαι σίγουρος, λέει, ότι θέλει το J.D. Vance για την επόμενη μέρα. Νέος, της ίδιας συνομοταξίας όσον αφορά τον τρόπο σκέψης, αλλά λέει υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι. Ο Ρούμπιο για παράδειγμα, αυτός θα είναι υποψήφιος την άλλη φορά. Και δεν θεωρείται ότι είναι της αυλής του Τραμπ και θα πάρει θέση ο Ρούμπιο, μου είπε ο φίλος μας. Λοιπόν, αυτά για τον Πομπέο. Ακούστε τώρα. Συγγνώμη, αυτά η Ελλάδα δεν έπρεπε να τα ξέρει? Έφεραν εδώ τον Πομπέο, παραμονές, και μας τον παρουσίαζαν εδώ. Θα ήθελα να ξέρα. Όταν ένας δημοσιογράφος γράφει και βάζει και το όνομά του, και όταν έρχονται οι εξελίξεις και τον αποδεικνύουν ότι τον έβαλαν να λέει πράγματα τα οποία μην πω τι είναι, εντάξει, δεν θέλω να πέσουμε και τόσο πολύ να λέμε τις λέξεις αυτές, αυτοί δεν τρέπονται λίγο? Δηλαδή, κάτσε ρε φίλε, μας έγραφες προχτές για να καλύψεις την ανοησία Μητσοτάκη που μίλησε για τραμπισμό. Μας έλεγες προχθές είμαστε δυνατοί, φέραμε εδώ ότι από Παπαδοπούλου προέβλεψε ή κάτι τέτοια. Και μας φέραμε τον Πομπέο που έφαγε, σε ποιο εστιατόριο έφαγε, στην Κουκουβάγια και... Για πέστε μου τώρα, πού θα πάτε να κρυφτείτε όσοι κάνατε τέτοια προπαγάνδα χωρίς να ντρέπεστε στον ελληνικό λαό? Πού θα πάτε να κρυφτείτε? Πού πήγε ο Πομπέο τώρα? Λοιπόν, 70 ηγέτες η Ελλάδα, η οποία έδωσε τη Σούδα, που είναι η πιο νευραλγική
αεροναυτική βάση στη Μεσόγειο, η πιο νευραλγική αεροναυτική βάση στη Μεσόγειο, που έδωσε και άλλες 4 βάσεις επιπλέον. Στεφανοβίκη, πεδίο φωνής του χώρου, Αλεξανδρούπολη και δεν θυμάμαι μία ακόμα. Εκτός των υφισταμένων, άλλες 4. Η Ελλάδα που αποτελεί πραγματικά τον πιο πιστό σύμμαχο, αλλά πιστός σύμμαχος ο οποίος δεν διεκδικεί όμως, δίνει χωρίς να παίρνει. Και έχουμε και την Κύπρο τώρα που και αυτή δίνει. Και να μην πάρει τηλέφωνο τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Φανταστείτε γιατί. Φανταστείτε τι κάναμε λάθος. Μπορείτε, και ο τραμπισμός και οι δημοσιογράφοι που πήγαν εκεί και έλεγαν αθλιότητες, αυτές οι κυρίες εκεί που έλεγαν αθλιότητες, δεν ντρέπονται λίγο. Που ξαναβγαίνουν στο γυαλί, δεν ντρέπονται λίγο. Που έκαναν κακό στην πατρίδα μας και στα συμφέροντά μας. Δεν ντρέπονται λίγο. Θα μου πεις ποιος έχασε την τροπή να τη βρουν και αυτοί και αυτές. Ποιος την έχασε. Λες και είναι ποδοσφαιρικός αγώνας. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Κάτσε ρε παιδιά. Αυτό είναι. Εμείς δεν πρέπει λίγο να πονηρευόμαστε. Ότι εντάξει μπορείς να κάνεις. Να πεις και εγώ δεν έλεγα εδώ. Συγγνώμη, όταν βρίζεις την Κάμαλα Χάρις με λέξεις που δεν είναι σωστές, λέω συγγνώμη, αλλά αυτό δεν μπορώ να διανοηθώ ότι στη μεγαλύτερη χώρα του κόσμου χρησιμοποιούνται τέτοιες εκφράσεις. Δεν πρόσβαλα κανέναν. Ούτε και τις ανοησίες που έλεγε η Κάμαλα Χάρις και αυτές τις ασκούσαμε κριτική, αλλά δεν προσβάλαμε κανέναν. Δεν πήραμε τη θέση ότι είναι φασίστας, ότι είναι ο τραμπισμός και όλα αυτά. Τώρα τι να πω. Εσείς δεν μπορούσατε να το σκεφτείτε αυτό. Και να πάμε σε ένα θέμα τώρα συναφές με τα εθνικά μας συμφέροντα, τη στιγμή που η Ελλάδα φιλοξενεί εδώ τους σφαγείς των Ελλήνων. Ναι. Όχι, δεν έχουμε καμία μνησικακία, ούτε αυτά που λέω εκκινούν από προσωπικά βιώματα και κολλήματα. Όχι, καμία σχέση. Απολύτως αντικειμενικά. Οι άνθρωποι αυτοί έκαναν γενοκτονίες. Έκαναν γενοκτονίες στους Έλληνες, τους Αρμένιους και τους Ασσύριους. Και γενοκτονίες δεν έπιασε το γιαταγάνι ο Ερντογάν και ο Φιντάν και ο Καλίν, αλλά από τη στιγμή που υπερασπίζονται αυτούς που τις έκαναν, ξέρετε στις γενοκτονίες, η τελευταία φάση της κάθε γενοκτονίας είναι η υπεράσπιση των πράξεων των γενοκτώνων από αυτούς. Η τελευταία πράξη αυτή είναι. Άρα η γενοκτονία συνεχίζεται. Και με κατεχόμενη την Κύπρο μου το φέρνεις εδώ και χουχουχού και κοιτάξτε τι είπε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ αναλαμβάνουν τα καθήκοντά του. Το Ισραήλ οφείλει να προσφέρει στον κουρδικό λαό χείρα βοηθείας και να ενδυναμώσει τις σχέσεις του μαζί με τον κουρδικό παράγοντα σε πολιτικό επίπεδο και σε επίπεδο ασφάλειας. Προσέξτε, με τον κουρδικό παράγοντα, άρα και με τις 4 χώρες, τους Κούρδους που φιλοξενούνται σε 4 χώρες ή μάλλον δεν φιλοξενούνται, των οποίων τις πατρίδες τις έχουν υποκατοχή 4 κράτη. Και λέει σε πολιτικό επίπεδο και επίπεδο ασφάλειας. Για κρατήστε το κι αυτό, αρκεί να είναι συνεπής ο νέος Υπουργός Εξωτερικών. Σε ύψιστη προτεραιότητα θέτει ο νέος Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, Γκιντόν Σαάρ, το κουρδικό ζήτημα και την ενίσχυση των σχέσεων της χώρας του με την μειονότητα των Δρούζων σε Λίβανο και Συρία. Οι Δρούζοι είναι μια θρησκευτική μειονότητα, μια θρησκεία που είναι συμπίλημα της Ιουδαϊκής, της χριστιανικής και της μουσουλμανικής πίστης. Και ζουν στο νότιο Λίβανο, κάποιοι ζουν και στο Λίβανο, στην νότια Συρία, στην Ντερά και στα υψίπεδα του Γκολάν. Αυτά λοιπόν, να το ξαναπούμε, σε ύψιστη προτεραιότητα θέτει ο νέος Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, Γκιντόν Σαάρ, το κουρδικό ζήτημα και την ενίσχυση των σχέσεων της χώρας του με τη μειονότητα των Δρούζων σε Λίβανο και Συρία, όπως επίσης και με άλλες εθνικές μειονότητες στην ευρύτερη Μέση Ανατολή. Αυτό επισήμανε κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στη χθεσινοβραδινή τελετή παράδοση παραλαβής στην έδρα του Υπουργείου Εξωτερικών της Ιερουσαλήμ. Βαριές κουβέντες, προσέξτε. Συγκεκριμένα ο Γκιντόν Σαάρ, επισημένοντας ότι το Ισραήλ οφείλει να κτίσει δυνατές συμμαχίες
σε περιφερειακό επίπεδο, τόνισε τον παράγοντα των μειονοτήτων και ειδικότερα το κουρδικό ζήτημα. Ο κουρδικός λαός, ένας μεγάλος λαός 40 εκατομμυρίων ανθρώπων, αυτά τα λέει τη στιγμή που ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών καθόταν να μην πω σαν τι και ανέχτηκε αυτόν τον δολοφόνο και τον άνθρωπο που έχει κάνει εγκλήματα, τον Φιντάν δίπλα του, να λέει θα συνεργαστούμε με την Ελλάδα εναντίον της σε εισαγωγικά τρομοκρατικής οργάνωσης του ΠΚΚ. Προσέξτε τώρα, ο ένας Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, ο οποίος κάθεται και στην ουσία αφού δεν λέει τίποτα πάει να πει υιοθετεί, και ο άλλος Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ τι λέει. Εντάξει, και εσείς βγάλτε συμπεράσματα. Για μετά να μου πείτε, Σάβα, εντάξει, μην κάνεις κριτική. Τι να κάνουμε δηλαδή, για πέστε μου. Να σηκώσουμε τα χέρια όλοι, παραδεινόμαστε στους Τούρκους. Ο κουρδικός λαός, ένας μεγάλος λαός 40 εκατομμυρίων ανθρώπων, είναι ο μεγαλύτερος λαός που δεν απέκτησε πολιτική ανεξαρτησία. Αυτός ο λαός είναι φυσικός μας σύμμαχος και της Ελλάδας είναι. Και τους πουλήσαμε, τους προδώσαμε μια φορά με την παράδοση του Σαράν, τους προδίδουμε κάθε μέρα, όπως προχτές ο Γεραπετρίτης που δεν βρήκε το θάρρος να πει συγγνώμη, υπάρχει ένας λαός ο οποίος πρέπει να δικαιωθεί, να αναγνωριστούν τα δικαιώματά του. Τι θα πάθαινε? Να σας πω κάτι, θα ισχυροποιήσει την διαπραγματευτική ισχύ της χώρας μας. Όσο δεν μιλάς, τόσο γίνεσαι νάνος, πολιτικός νάνος. Αυτός ο λαός είναι φυσικός μας σύμμαχος, αποτελώντας εθνική μειονότητα σε 4 διαφορετικές χώρες. Στη Συρία χαίρει καθεστώς de facto αυτονομίας και στο Ιράκ η αυτονομία του αναγνωρίζεται από το Ιρακινό Σύνταγμα. Αποτελεί θύμα καταποίησης και επιθετικότητας ο κουρδικός λαός εκ μέρους του Ιράν και της Τουρκίας. Το Ισραήλ οφείλει να προσφέρει στον κουρδικό λαό χείρα βοηθείας και να ενδυναμώσει τις σχέσεις μαζί του με τον κουρδικό παράγοντα σε πολιτικό επίπεδο και επίπεδο ασφάλειας. Το Ισραήλ οφείλει να παρακολουθεί τις εξελίξεις στα μειωνοτικά ζητήματα που υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή. Οφείλουμε να συνειδητοποιήσουμε ότι το Ισραήλ θα είναι πάντοτε μειονότητα στην περιοχή μας και ότι οι φυσικές συμμαχίες είναι αυτές που οφείλουμε να αναπτύξουμε με άλλες αντίστοιχες μειονότητες της περιοχής. Πώς το ακούτε εσείς, παρακαλώ, πέστε μου τώρα. Εάν αυτή την δήλωση, την ομιλία, την έκανε Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, πού θα είχε εκτοξευτεί η αξία της χώρας και πού έχει πέσει τώρα στα τάρταρα, πόσο βαθιά, όταν γινόμαστε συνένοχοι σε αυτούς που διέπραξαν γενοκτονίες εις βάρος των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων και διαπράττουν τώρα και εις βάρος των Κούρδων, και εμείς είμαστε με τους γενοκτόνους και όχι με τους φυσικούς μας συμμάχους. Βγάλτε τα συμπεράσματά σας πραγματικά. Και για να δείτε ότι ο εξευτελισμός συνεχίζεται, ο Φιντάν στη μιλία τι είπε. Είχαμε την ευκαιρία να αξιολογήσουμε διεξοδικά τις διμερείς μας σχέσεις με τον αγαπημένο φίλο μου Γιώργο. Αγάπες. Επιβεβαιώσαμε για άλλη μια φορά την αποφασιστικότητά μας να προωθήσουμε τις σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας με θετική ατζέντα. Είμαστε και γείτονες και σύμμαχοι, με κάζους μπέλι και με την Κύπρο και με διεκδικήσεις στο μισό Αιγαίο και στη Θράκη και... Φυσικά υπάρχουν διαφορές απόψεων. Έτσι λέμε τώρα τις παράνομες διεκδικήσεις στη γαλάζια πατρίδα και το τουρκολιβικό μνημόνιο. Φυσικά υπάρχουν διαφορές απόψεων μεταξύ των χωρών μας σε ορισμένα θέματα. Ωστόσο, αυτό δεν μας εμποδίζει να συναντηθούμε και να συζητήσουμε τα θέματά μας με ψυχραιμία. Βέβαια, θα τους βάλουμε να τα καταπιούν, να κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν όταν διεκδικούν παράνομα. Στόχος η ευημερία του λαού μας με προσέγγιση καζάν, να κερδίσουμε και οι δυο, βελτιώνοντας τις σχέσεις μας. Είμαστε αποφασισμένοι να προωθήσουμε τις διμερείς μας σχέσεις στο πλαίσιο των αρχών καλής γειτονίας και των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Το Διεθνές Δίκαιο το έφαγε. Κατά την επίσκεψή μου στην Αθήνα, συζητήσαμε επίσης τις προετοιμασίες για τη συνεδρίαση του Συμβουλίου Συνεργασίας Υψηλού Επίπεδου που θα πραγματοποιηθεί στην Άγκυρα με τη συμμετοχή των ηγετών μας. Κρατήστε το και αυτό. Έχω ένα εκπληκτικό κείμενο, το οποίο θα το πούμε μάλλον αύριο. Όντως δεν θα το βάλω πάνω στο αλάτι.
θα μείνει εδώ, αύριο πρέπει να τα πούμε και να περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται. Ο κύριος Χατζικοστής από την Κύπρο, από τη σημερινή. Μια φωτογραφία, όπως λέγεται, ισοδυναμεί με 1000 λέξεις. Ή μιλά από μόνη της. Ή κρύβει αλήθειες και ψευδαισθήσεις. Ο λόγος περί της φωτογραφίας του Προέδρου Χριστοδουλίδη και του Πρωθυπουργού Μητσοτάκη με τον Ερντογάν και τον Αλβανό Πρωθυπουργό Έντι Ράμα στη Βουδαπέστη. Τι απεικονίζει η φωτογραφία? Μία εύχαρη παρέα. Πότε όμως, όταν ο κύριος Φιντάν μας λέει δημόσια ότι έκλεισε η σελίδα της επανένωσης της Κύπρου και εσύ πας μαζί του και κάθεσαι και χαριεντίζεσαι. Πίσω από τη φωτογραφία με τα χαμόγελα της αισιοδοξίας μεταξύ Μητσοτάκη, Ερντογάν, Χριστοδουλίδη και Ράμα αποκαλύπτονται οι ψευδαισθήσεις, όπως αυτές γεννώνται μέσα από την πραγματικότητα, η οποία καταγράφεται με τον εξής τρόπο. Ο Ράμα μας λέει ότι έχει πεθάνει η Βόρεια Ήπειρος και άρα και οι Βορειοπυρώτες. Καταργεί δηλαδή τις διεθνείς συνθήκες. Δεύτερον, ο Ερντογάν προωθεί ασταμάτητα τις προσπάθειες για αναγνώριση του ψευδοκράτους. Θα δούμε παρακάτω. Πήγε στην Κυργυζία ο Ράμα, ο Τατάρ. Επιμένει δηλαδή στη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τρίτον, ο Γεραπετρίτης ισχυρίζεται ότι ο ελλαδοτουρκικός διάλογος δημιούργησε θετικές εξελίξεις στο Κυπριακό την ίδια ακριβώς τη στιγμή που ο Φιντάν δηλώνει ότι έκλεισε η σελίδα της Ομοσπονδίας της Επανένωσης. Ο Γεραπετρίτης λέει, επειδή έχουμε καλές σχέσεις διάλογο με την Τουρκία, αυτό δημιούργησε θετικές εξελίξεις στο Κυπριακό και την ίδια ακριβώς τη στιγμή ο Φιντάν λέει πάμε για 2 κράτη. Πάει δηλαδή. Τι μας εξηγούν οι φίλοι της ευχάριτος παρέας? Ότι πέθανε και η Βόρεια Ήπειρος και η Βόρεια Κύπρος. Χάθηκαν. Ξεχάστε τες. Αυτά μας είπαν και οι Αλβανοί και οι Τούρκοι. Λύση συμβιβασμού, γιοκ. Μόνη λύση η διχοτόμηση, λένε οι Τούρκοι. Και οι μέτεροι χαριεντίζονται. Τι εντύπωση δίνουν διεθνώς? Σας τα είπα και εγώ αυτά προχθές. Είμαι ένας ξένος που ασχολούμαι με το Κυπριακό. Όταν βλέπω αυτήν την παρέα, εσύ, υπάρχει μια ρίση. Κανέναν δεν μπορείς να τον κάνεις πιο ευτυχισμένο από όσο θέλει ο ίδιος να είναι. Αφού αυτοί κάνουν αυτά, εγώ γιατί να πάω να ξοδεύω διπλωματικό και πολιτικό κεφάλαιο για το Κυπριακό? Άσους να βγάλουν τα μάτια τους. Τι εντύπωση δίνουν διεθνώς? Ότι όλα είναι μια χαρά. Ποιος αθωώνεται? Ο εισβολέας. Γιατί? Διότι όταν ο πρόεδρος παρακαλεί τον Ερντογάν να επιστρέψει στο Κραν Μοντανά, από το οποίο ο ίδιος έφυγε μαζί με τον Αναστασιάδη, ποιος κερδίζει? Εμείς ή οι Τούρκοι? Και γιατί έφυγαν από εκεί? Διότι η Άγκυρα ήθελε διχοτόμηση με φιλοσική στην Ομοσπονδία των 2 συνιστών των κρατών με πολιτική ισότητα, τη ζωνική δικοινοτική. Τώρα, αφού την κατοχύρωσε η Τουρκία, προχώρησε στο επόμενο βήμα της ισότιμης κυριαρχίας των 2 κρατών. Σου λέει τι, αφού το δέχτηκαν αυτοί, γιατί να το δεχτώ εγώ? Πάω ένα βήμα παραπέρα, 2 κράτη θέλω. Και τι λέει ο πρόεδρος? Δώστε μου πίσω το φύλλο σικής. Και τι του απαντούν οι Τούρκοι? Ούτε να το σκέφτεσαι. Η διχοτόμηση είναι πλέον γυμνή, σε κοινή θέα. Και δυστυχώς αυτή είναι η πικρή και τραγική αλήθεια πίσω από τη φωτογραφία των ψευδαισθήσεων και της νέας διπλωματίας του καφέ. Τώρα εσείς βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Μας λέει ο Φιντάν και ο Γεραπετρίτης όλα πάνε καλά και οι Τούρκοι έσβησαν ένα χρέος 60 εκατομμυρίων δολαρίων της Κυργυζίας προς την Τουρκία και έτσι εξασφάλισαν την πρόσκληση από τον πρόεδρο της Κυργυζίας στον Τατάρ να παραστεί στην Μπισκέκ ως πρόεδρος χώρας κράτους παρατηρητή και παρακαλώ τον υποδέθηκαν με τη μέσα αρχηγού κράτους και τον οδήγησαν στο χώρο που γινόταν η σύνοδος, 11η σύνοδος νομίζω του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών. Την ίδια στιγμή εμείς δεν μιλάει κανένας
δεν μιλάει κανένας, δεν βγαίνει κανένας στα κάγκελα και λέμε ότι πάνε καλά τα ελληνοτουρκικά. Η Ελλάδα είναι εγγυήτρια δύναμη. Η Ελλάδα, εφόσον η Τουρκία λέει ότι νομιμοποιήθηκε να εισβάλλει και να παραμένει, κατά την ίδια λογική και η Ελλάδα δικαιούται και υποχρεούται να κάνει επιχείρηση να εκδιώξει τους Τούρκους ως εγγυήτρια δύναμη. Όχι μόνο δεν κάνουμε αυτό, αλλά αποστρέφουμε το πρόσωπό μας από τη Λευκοσία και κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε και λέμε ψεύδι, ασύστολα ψεύδι στον ελληνικό λαό, στον ελλαδικό λαό, ότι ο διάλογος με την Τουρκία δημιουργεί ευνοϊκές προϋποθέσεις για την Κύπρο. Τώρα, έχουμε εξελίξεις στην Κύπρο. Δηλαδή, τουρκικές σύμφωνα με ανάλυση του Γιάννου Χαραλαμπίδη από την σημερινή, οι αμερικανικές, μία κατασκευαστική μονάδα του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού κατασκευάζει ελικοδρόμιο στη ναυτική βάση του Ευάγγελος Φλωράκης, Ευάγγελος το λέγανε έτσι, ναι, στην Κύπρο, στο Μαρί. Επίσης και εκεί θα γίνουν και έργα φυσικά και υπόγεια και όλα αυτά. Επίσης φιλοξενούνται ελικόπτερα Σινούκ και μεταγωγικά αεροσκάφη μέχρι και Χιούι αμερικανικά στο αεροδρόμιο της Λάρνακας και έχουμε τα ελικόπτερα αεροσκάφη καθέτου απογειώσεως, τα Osprey, αυτά που είναι των πεζοναυτών νομίζω, 8 αν δεν κάνω λάθος, σταθμεύουν στο αεροδρόμιο της Πάφου μαζί με άλλα τμήματα της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας. Δηλαδή εδώ φαίνεται ότι γίνονται βήματα ούτως ώστε οι Αμερικανοί να διαθέτουν κάποιο είδους βάσεις για διευκολύνσεις στην... έχουμε και δορυφορικές φωτογραφίες με αρκετά αμερικανικά και άλλα συμμαχικά πλοία στο λιμάνι της Λεμεσού. Δηλαδή η Κύπρος, δεν ξέρω τι συμφωνίες έχουν υπογραφεί, πιθανότατα έχουν υπογραφεί ή θα υπογραφούν, πάντως η Κύπρος γίνεται, στην Κύπρο οι Αμερικανικές Ένοπλες Δυνάμεις αποκτούν σταθμούς παροχής ευκολιών, για να μην πω βάσεις, που είναι σχεδόν το ίδιο. Αυτό λοιπόν πιθανότατα να ωφελήσει την Κύπρο, διότι για να προστατέψουν τα τμήματά τους θα έχουν και μία αντιαεροπορική αντιπυραυλική ομπρέλα. Αυτό πιθανότητα να είναι το κέρδος της Κύπρου. Επίσης το κέρδος μπορεί να είναι και πολιτικό και επιχειρησιακό και στρατιωτικό, γιατί με τους Αμερικανούς εκεί στρατιωτική επιχείρηση κατάληψη ολόκληρης της Κύπρου είναι δύσκολο έως αδύνατο. Όμως υπάρχει και το εξής: εάν η Κύπρος όπως η Ελλάδα δεν ζήτησε ισχυρά ανταλλάγματα, αυτό δεν θα επιτρέψει, εκτός και αν υπάρχει συνένεση, δεν θα επιτρέψει την ισχυροποίηση των ενόπλων δυνάμεων της εθνικής φοράς, που εύχομαι κάποια στιγμή να μετατραπούν σε ένοπλες δυνάμεις, δηλαδή να γίνει ένα γενικό επιτελείο και από κάτω στρατός ναυτικό αεροπορία της Κυπριακής Δημοκρατίας, οι οποίες δεν θα είναι μόνο δύναμη αποτροπής, αλλά θα είναι και δύναμη απειλής για τις τουρκικές δυνάμεις κατοχής, ότι μπορούν δηλαδή με μία επιχείρηση να τους κάνουν σκούπα και να τους πετάξουν στη θάλασσα. Με τους Αμερικανούς εκεί δεν ξέρω εάν αυτό μπορεί να γίνει, εκτός και αν υπάρχει συνένεση και να συνεχίσουν να γίνονται οι ασκήσεις που έγιναν φέτος, που είχαν και επιθετικά επεισόδια, επιθετικών ενεργειών εννοώ, στα κατεχόμενα, πού αλλού. Κρατήστε τα λοιπόν αυτά, μακάρι, μακάρι, μακάρι. Επίσης έχουμε την ανάδειξη της γεωπολιτικής αξίας της Κύπρου και ο Σάββας Ιακωβίδης πάλι στη σημερινή μας λέει ότι εφόσον ζητάμε επανέναρξη των συνομιλιών,
θα πρέπει να ενσωματωθεί στους στόχους της Κυπριακής Δημοκρατίας και το ζήτημα της παρουσίας των Αμερικανών στο νησί. Δηλαδή, εάν πάμε για διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, τότε η παρουσία των Αμερικανών δεδομένης της στάσης της Τουρκίας πάνω στο νησί δεν είναι ασφαλής. Άρα ζητάει ο Ιακωβίδης την επεξεργασία ενός δόγματος μετά από διαβουλεύσεις με τις ΗΠΑ, ούτως ώστε να οδηγηθούμε στην αλλαγή της επιδιωκόμενης λύσης εκτός της διζωνικής δικοινοτικής. Πάει στο Μπακού ο Χριστοδουλίδης με τον Υπουργό Εξωτερικών της Κύπρου για τη Σύνοδο των Ηνωμένων Εθνών για την κλιματική αλλαγή. Εκεί, δεδομένου ότι ο Αλίεφ είναι ο πιο ισχυρός υποστηρικτής της ανεξαρτησίας της αναγνώρισης του ψευδοκράτους, εκεί σκοπεύει ο Χριστοδουλίδης να έχει και μία διμερή επαφή με τον Αλίεφ, μήπως και τώρα 11η Σύνοδος Οργανισμού Τουρκικών Κρατών, ο Ερντογάν έσβησε ένα χρέος 60 εκατομμυρίων δολαρίων της Κυργιζίας στην Τουρκία και έτσι εξασφάλισε την πρόσκλησή του Τατάρ, του αρχηγού του ψευδοκράτους, από την Κυργιζία, και αυτά δεν τα βγάλαμε από την κοιλιά μας. Έχουμε δήλωση του Προέδρου της Κυργιζίας που ευχαριστεί την Τουρκία επειδή της έσβησε το χρέος των 60 εκατομμυρίων. Είναι 59.800.000, κάτι τέτοιο. Και είπαμε ότι, όπως δηλώνει ο ψευδοϊπουργός του ψευδοκράτους, ο Ταξίν Ερτογρούλογλου, έγινε δεκτός στο Άπλο Σανχαλί με πρωτόκολλο αρχηγού κράτους, παρακαλώ. Αυτά είναι κινήσεις προς την αναγνώριση του ψευδοκράτους και να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, ενώ έχουμε την συγκεκριμένη δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ και την Ελλάδα να δέχεται ότι θα κάνει, σε εισαγωγικά, αντιτρομοκρατικό αγώνα εναντίον των Κούρδων, η Τουρκία, αφού βρίσκει στήριξη και από μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι η Ελλάδα, λέει θα πάω και θα εισβάλλω και θα κόψω κάθε επαφή των Κούρδων με την Τουρκία. Δηλαδή λέει ότι θα κάνει, σήμερα μίλησε στο Ίδρυμα Πολιτισμού, Γλώσσας και Ιστορίας του Μουσταφά Κεμάλ. Δεν το λέμε Ατατούρκ, Ατατούρκ είναι τίτλος τιμής του Μουσταφά Κεμάλ, και είπε ότι εμείς θα εκδιώξουμε τους Κούρδους από τα σύνορά μας. Δηλαδή λέει ότι θα εισβάλλει στη Συρία και θα δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας 30-40 χιλιόμετρων κατά μήκος των σύνορων. Δηλαδή θα καταλάβει τη Συρία, αυτός είναι ο σκοπός του. Προσέξτε, εάν καταλάβει αυτή την περιοχή, οι πόλεις που κατοικούν οι Κούρδοι είναι εκεί. Παραμέσα είναι η έρημος. Καταλαβαίνετε, πάει για γενοκτονία μπροστά στα μάτια μας. Και η Ελλάδα, που θα έπρεπε να είναι ο φυσικός σύμμαχος των Κούρδων, όντας οι Κούρδοι οι φυσικοί σύμμαχοι της Ελλάδας, αντί να την καταγγέλουμε, γινόμαστε συνένοχοι στο έγκλημα. Εντάξει. Φυσικά υπάρχει ένα ζήτημα εδώ. Δεν βγαίνει η εξίσωση, πάει στο άπειρο. Ο Ερντογάν εναντίον των Κούρδων, οι Ισραηλοί υπέρ των Κούρδων, ο Τραμπ στενός φίλος με τις ΗΠΑ. Πώς ο Ερντογάν που λέει ο φίλος μου ο Τραμπ, εκεί δεν βγαίνει η εξίσωση. Τα υπάκω, δεν βγαίνει. Να δούμε. Ο Φιντάν μίλησε σήμερα στο Ριάντ, έγινε μία σύνοδος των Αραβικών και, του Αραβικού Συνδέσμου και του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας. Και εκεί είπε ο Φιντάν, πρέπει όλοι να κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να αναλάβουμε μεγαλύτερη ευθύνη απέναντι στους Παλαιστίνιους.
Τώρα είναι ώρα να επιδείξουμε την ενότητά μας. Πρέπει οι επιθέσεις του Ισραήλ στη Γάζα πρέπει να σταματήσουν. Είναι ανάγκη συλλογικής δράσης. Αυτό που λείπει από την Παλαιστινιακή υπόθεση δεν είναι η δέσμευση ή η ηθική θεμελίωση, αλλά οι αποφασιστικές δράσεις. Προχώρα, κάνει και τίποτα να τα δούμε. Τα περιμένουμε. Υπάρχουν απτά μέτρα που πρέπει να υλοποιηθούν για να σταματήσει η αιματοχυσία και να αποτραπεί ο επικείμενος περιφερειακός πόλεμος. Αυτόν τρέμει η Τουρκία. Ως πρώτο βήμα μπορούμε να πιέσουμε για ένα εμπάργκο όπλων κατά του Ισραήλ. Αυτά ο Γκίντεον Σαάρ στη διάρκεια συνέντευξης τύπου στην Ιερουσαλήμ είπε η ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους δεν είναι σήμερα ένα ρεαλιστικό σχέδιο. Με μια λέξη όχι, απάντησε ο Γκίντεον Σαάρ όταν ρωτήθηκε σχετικά με την προοπτική επανάληψη στις διαδικασίες των συμφωνιών του Αβραάμ μετά την εκλογή του Τραμπ στην Προεδρία των ΗΠΑ και την πιθανότητα εξομάλυνσης των σχέσεων του Ισραήλ με πολλές αραβικές χώρες μέχρι και τη Σαουδική Αραβία με αντάλλαγμα την ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους. Και λέει με μια λέξη, όχι, το κόψε. Και είπε ότι την προηγούμενη φορά που κάναμε συμφωνία και αναφέρθηκε στη διαδικασία του Όσλο το 1990, συμφωνία μου φαίνεται έγινε το 1993, λέει η κατάσταση ασφάλειας για το Ισραήλ επιδεινώθηκε τότε που αποφασίστηκε δηλαδή να γίνει το Ισραηλινό κράτος, το Παλαιστινιακό κράτος. Όχι μόνο δεν έφεραν ειρήνη με την μονομερή αποχώρηση του Ισραήλ από τη Γάζα τότε το 2005 με βάση συμφωνίες του Όσλο, αλλά όπως είδαμε επιδείνωσαν την ασφάλειά μας. Η Χαμάς ανέλαβε την εξουσία στη Γάζα το 2007 μετά την Ισραηλινή αποχώρηση και δεν θέλουμε να συμβεί αυτό στην Ιουδαία και τη Σαμάρια, όπως αποκαλεί το Ισραήλ την κατεχόμενη Δυτική Όχθη. Είπε ότι αν κάνουμε ένα κράτος, αυτό Παλαιστινιακό, αυτό θα το διοικεί η Χαμάς και δεν το θέλουμε. Στην ουσία εδώ, τότε εκείνη τη διαδικασία του Όσλο, την κατήγγειλε και ο Νετανιάχου και η Χαμάς. Ταυτίζονται εδώ οι στόχοι τους, έτσι. Λέγοντας όχι, είναι στην ουσία ένα άλοθη που δίνει το δικαίωμα στον Νετανιάχου να μην δεχθεί την Παλαιστινιακό κράτος, αφού δεν το θέλει και η Χαμάς. Η Χαμάς θέλει, λέει, όχι δεν το θέλει, η Χαμάς θέλει την εξάλληψη του Ισραήλ. Άρα δεν πρόκειται να δεχτώ ένα κράτος με τη Χαμάς που θέλει να μας διαλύσει. Εκεί είμαστε και τρέχα γύρευε, δεν βρίσκεται άκρη εκεί πέρα. Τρομερή αποκάλυψη του δημοσιογράφου Ρόνεν Μπέργκμαν της μεγαλύτερης εφημερίδας του Ισραήλ, της Γεντιότ Αχρονότ, που γράφει αυτός και στους Times της Νέας Υόρκης. Και λέει το εξής: ο Νετανιάχου γνώριζε για την εισβολή της Χαμάς. Πώς γνώριζε? Οι Ισραηλινές μυστικές υπηρεσίες είχαν πουλήσει δια της πλαγίας στη Χαμάς για τις ταξιαρχίες Κασάμ, είχαν πουλήσει κάρτες κινητών τηλεφώνων Ισραηλινές. Γιατί? Διότι οι κάρτες της Γάζας δεν λειτουργούσαν στο Ισραήλ και αυτές τις είχαν πουλήσει με την πρόνοια ότι εάν τις δούμε να λειτουργούν, να τίθενται σε λειτουργία, αυτό είναι ισχυρότατη ένδειξη ότι ετοιμάζονται να εισβάλλουν στο Ισραήλ για να λειτουργούν μέσα στο Ισραήλ, να έχουν επικοινωνία μεταξύ τους, οι μονάδες που θα εισβάλλουν, και έτσι είναι μία ενδείκτης, αυτό είναι ενδείκτης έγκαιρης προειδοποίησης. Λέει λοιπόν ότι όταν τις ενεργοποίησαν ενημέρωσαν τον Νετανιάχου και μάλιστα ο αξιωματικός που ενημέρωσε τον Νετανιάχου ή το περιβάλλον του όλο αυτό το διάστημα δέχεται εκβιασμούς για να πει ότι δεν ενημέρωσε. Είναι μεγάλο θέμα αυτό, τεράστιο θέμα, και να δούμε πώς θα καταλήξει. Ο Νετανιάχου παραδέχτηκε για πρώτη φορά ότι ήταν αυτός που άναψε το πράσινο φως για την επίθεση με τους βομβιτές που πραγματοποιήθηκε το Σεπτέμβριο εναντίον της Χεσμολάχ στο Λίβανο. 17-18 Σεπτεμβρίου, τότε που είχαμε περίπου 39 νεκρούς και 3.000 τραυματίες. Μέχρι τώρα δεν είχε αναλάβει την ευθύνη το Ισραήλ, τώρα έχουμε ανάληψη ευθύνης από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. 9 νεκρούς
σε συνοικία Σαγέντα Ζαϊνάμπ, νότια της Δαμασκού. Αυτοί, λέει, πιθανότατα είναι άνθρωποι της Χεσμπολάχ, και μετά από αυτήν την επίθεση του Ισραήλ στην συνοικία αυτή της Δαμασκού, το Ιράν ζήτησε να επιβληθεί εμπάργκο όπλων στο Ισραήλ και να αποκλειστεί το Ισραήλ από τα Ηνωμένα Έθνη μετά και από αυτόν τον βομβαρδισμό. Είχαμε μία πραγματικά απίθανη και μία αναμενόμενη επίσκεψη του αρχηγού των Σαουδαραβικών Ενόπλων Δυνάμεων Φαγιάτ Αλ Ρουβαϊλί στην Τεχεράνη, ο οποίος, σήμερα έγινε αυτό, ο οποίος συναντήθηκε με Ιρανούς αξιωματούχους με την ευκαιρία μιας σπάνιας επίσκεψης υψηλόβαθμου Σαουδάραβα στρατιωτικού στο Ιράν, μετέδωσε το επίσημο Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Ήρνα. Είχε συνομιλίες με τον Μπαγερί, τον ομόλογό του, τον Ιρανό, θέμα ανάπτυξης της διπλωματίας της άμυνας. Αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι δύο, πριν λίγα χρόνια ήταν εχθροί, και οι σύμμαχοι του Ιράν βομβάρδιζαν τη Σαουδική Αραβία. Και ακόμα και σήμερα η Σαουδική Αραβία ενισχύει άλλες ένοπλες δυνάμεις στην Ιεμένη και άλλες τους Χούθι ενισχύουν το Ιράν. Επίσης υπάρχουν σύγκρουση συμφερόντων και στη Συρία. Υπήρχαν, τώρα ίσως η Σαουδική Αραβία να το... Πάμε να θυμίσουμε ότι τον περασμένο μήνα η Σαουδική Αραβία ανακοίνωσε ότι διεξήγαγε κοινά στρατιωτικά γυμνάσια με ιρανικές ναυτικές δυνάμεις καθώς και ναυτικές δυνάμεις άλλων χωρών στη θάλασσα του Ομάν. Επίσης σήμερα αναμένεται να φτάσει στην Τεχεράνη ο Κασέμ Αλ Αράτζι, σύμβολος εθνικής ασφάλειας του Ιράκ, για συνομιλίες με Ιρανούς αξιωματούχους, μετέδωσε το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Τασνίμ. Συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί και στη Γάζα και στο Λίβανο. Στο Λίβανο έχουμε 41 νεκρούς, με τους επίκεντρο πάντως των βομβαρδισμών είναι ο νομός Μπααλμπεκ, όπου η Χεσμπολάχ έχει ισχυρή παρουσία. Συνολικά οι νεκροί από τις επιθέσεις του Ισραήλ στο Λίβανο ανέρχονται σε 3.180 ανθρώπους, άντρες, γυναίκες, παιδιά και ενόπλους. Η Χεσμπολάχ είπε ότι εμείς δεν δεχθήκαμε μέχρι σήμερα καμία πρόταση για κατάπαυση του πυρός, διέψευσε ότι το Ισραήλ έχει καταλάβει μεγάλο μέρος του εδάφους του Νοτίου Λιβάνου, και είπε εμείς προετοιμαζόμαστε για έναν μακροχρόνιο πόλεμο. Οι Χούθι ανέλαβαν την ευθύνη σήμερα για μία επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Ο Ισραηλινός στρατός είπε ότι αναχέτησε τον πύραυλο, ενώ οι Χούθι λένε ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης διεξήγαγαν επιχείρηση με στόχο τη στρατιωτική βάση Ναχάλ Σορέκ νοτιοανατολικά της Γιάφα, έτσι λένε το Τελαβίβ. Το πλήγμα ήταν ακριβίας και προκάλεσε πυρκαγιά κοντά στο χώρο που στοχοθετήθηκε, επισήμανε ο εκπρόσωπος των Χούθι Γιαγιά Σαρί. Το Ισραήλ λέει ότι τα θράψματα έπεσαν και προκάλεσαν πυρκαγιά. Η Αναλένα Μπέρμποκ περιέγραψε με δραματικούς τόνους την ανθρωπιστική κατάσταση στη λωρίδα της Γάζας, καλώντας τις αρχές του Ισραήλ να ανοίξουν όλες τις συνοριακές διαλέψεις ώστε να επιτραπεί η διανομή περισσότερης βοήθειας, καθώς ποτέ τους τελευταίους 12 μήνες δεν εισερχόταν τόσο λίγη βοήθεια στη Γάζα όσο γίνεται τώρα. Υπάρχουν επίγουσες ανάγκες, οι φωνές από τον ΟΗΕ, από την UNRWA, από τους ανθρώπους είναι σε αυτήν την κατεύθυνση, είναι κραυγές. Τέλος, όσον αφορά το Ισραήλ, την περιοχή, επειδή γίνεται ένας πόλεμος τον οποίο τον έχουμε ξεχάσει και αναφέρομαι στον πόλεμο του Σουδάν, μια πολύ ενδιαφέρουσα χώρα. Είχα φίλο, γεια σου Ανδρέα, που γεννήθηκε εκεί και ήρθε μεγάλος εδώ και μου έχει εξηγήσει ότι πραγματικά είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα χώρα και ενδιαφέρον λαός είναι οι Νούβιοι αυτοί. Διαβάστε για τους Νούβιους, δεν είναι Άραβες. Εν πάση περιπτώσει ο πόλεμος συνεχίζεται
1.200.000 άνθρωποι από το Σουδάν έχουν καταφύγει στην Αίγυπτο και η Αίγυπτος, μια χώρα και αυτή με σοβαρά οικονομικά προβλήματα, προσπαθεί να τους περιθάλψει. Δεν είναι Τουρκία να εκβιάζει η Αίγυπτος την Ελλάδα και την Ευρώπη και να παίρνει 10 δισεκατομμύρια για ένα πρόβλημα που η ίδια δημιούργησε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα συνοπτικά τι γίνεται στις ΗΠΑ. Την εισαγωγή σας την έκανα, αλλά έχουμε και λεπτομέρειες. Έχει αργήσει ήδη αυτό το μεσοδιάστημα, γίνεται νομίζω μια επιτροπή που αρχίζει και χτίζεται ο μηχανισμός που θα αναλάβει την εξουσία και νομίζω ότι λαμβάνονται και από κοινού, από την παλιά και την καινούργια διοίκηση, νομίζω κάποιες αποφάσεις. Πάντως ήδη έχει αρχίσει να ανακοινώνει ονόματα που θα αναλάβουν κρίσιμες θέσεις. Σημαντικό ζήτημα, άλλωστε έπαιξε πολύ στην προεκλογική εκστρατεία το θέμα των συνόρων, ασφάλεια συνόρων και των απελάσεων. Έβαλε λοιπόν ένα γνωστό σκληροπυρηνικό για τα θέματα αυτά, τον Τόμ Χόμαν. Ο εκλεγμένος πρόεδρος των ΗΠΑ ανακοίνωσε χθες Κυριακή την επιστροφή του Τόμ Χόμαν, θειασότη εξαιρετικά σκληρής γραμμής στην ηγεσία της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας που είναι αρμόδια για τη φύλαξη των συνόρων και τη μετανάστευση. Έχω την ικανοποίηση να ανακοινώσω ότι ο πρώην διευθυντής της Υπηρεσίας Φύλαξης των Συνόρων και Μετανάστευσης και ακλόνητος υποστηρικτής του ελέγχου των συνόρων Τόμ Χόμαν θα ενταχθεί στην κυβέρνηση Τραμπ, στην οποία θα είναι αρμόδιος για τα σύνορά μας. Τσάρος των συνόρων, ανέφερε ο Ρεπουμπλικανός Μεγισάνας μέσω του Truth Social. Μιλώντας στο CBS News την περασμένη Πέμπτη, ο Τραμπ δήλωσε ότι μία από τις πρώτες προτεραιότητές του μετά την ανάληψη των καθηκόντων τον Ιανουάριο θα είναι να καταστήσει τα σύνορα των ΗΠΑ ισχυρά. Μάλιστα, όταν ρωτήθηκε σχετικά με την προεκλογική του υπόσχεση για μαζικές απελάσεις μεταναστών, ο Τραμπ είπε ότι η κυβέρνησή του δεν θα έχει άλλη επιλογή από το να πραγματοποιήσει αυτές τις υποσχέσεις. Την Ελίζ Στεφάνικ, βουλευτή του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, θα προτείνει για τη θέση της πρέσβυρας των ΗΠΑ στον ΟΗΕ ο Ντόναλντ Τραμπ, σύμφωνα με πληροφορίες του CNN. Είναι σήμερα η τέταρτη τάξη στην ιεραρχία της κοινοβουλευτικής ομάδας των Ρεπουμπλικάνων στην Κάτω Βουλή, στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Χαρακτηρίζεται απόλυτα πιστή σύμμαχος του Τραμπ τα τελευταία χρόνια. Κοιτάξτε ποιους επιλέγει, τους πιστούς συμμάχους, όχι αυτούς που έκαναν άλλα παιχνίδια όπως ο Πομπέο, που σας είπα ότι εγώ το συμπαθούσα διότι αυτή την εντύπωση είχα αποκομίσει. Αλλά ο ίδιος έκανε κακό στον εαυτό του. Τώρα, ένα άλλο θέμα που είναι πραγματικά πολύ σημαντικό είναι ότι επειδή ελέγχει τη γερουσία και επειδή έχει ως στόχο να αναμορφώσει με ή χωρίς εισαγωγικά το ομοσπονδιακό κράτος, θέλει να παρακάμψει τον έλεγχο που εκ του συντάγματος και παραδοσιακά έχει η γερουσία για την είτε να περνάει τοποθετήσεις έμπιστων ανθρώπων σε θέσεις του κρατικού μηχανισμού, είτε ακόμα και να απολύει τους μόνιμους. Για τους μόνιμους λέει ότι είναι το βαθύ κράτος, δεν τους εμπιστεύεται. Για να δείτε εδώ τι συμβαίνει, μισό λεπτό. Καταρχάς, τη θέση του Προέδρου της Γερουσίας, που είναι ισχυρότατη θέση, τη διεκδικούν 3 άτομα, τα οποία και τα 3 άτομα την πρόθεση να παρακάμπτεται η γερουσία την υποστηρίζουν δημοσίως. Λοιπόν, οι δημοκρατικοί γερουσιαστές εκτιμάται πως κατόπιν ενδέχεται να καθυστερήσουν την έγκριση των διορισμών που θα κάνει ο πρόεδρος. Έχουν αυτή τη δυνατότητα. Ενίοτε οι ψηφοφορίες μπορεί να διαρκέσουν 2 χρόνια ή ακόμα και περισσότερο. Αυτό έκαναν οι δημοκρατικοί πριν από 4 χρόνια και δεν μπορούμε να επιτρέψουμε να ξαναγίνει αυτό στην πρώτη θητεία. Διαμήνωσε μέσω του X ο εκλεγμένος πρόεδρος αναφερόμενος στην πρώτη του θητεία, ο Τραμπ. Προσέξτε τώρα. Οποιοσδήποτε ρεπουμπλικανός γερουσιαστής επιδιώκει την περίβλεπτη θέση του ηγέτη της πλειοψηφίας στη γερουσία πρέπει να αποδεχθεί τους διορισμούς, είπε ο Τραμπ.
Και οι τρεις γερουσιαστές που διεκδικούν αυτή τη θέση αντέδρασαν υποστηρίζοντας αυτό που ζητάει ο Τραμπ. Ο ένας είναι ο Ρικ Σκοτ, ο οποίος είναι γερουσιαστής στη Φλόριντα, ο άλλος είναι ο Τζον Θουν, εκλεγμένος στην Ντακότα, και ο άλλος είναι ο Τζον Κόρνι, γερουσιαστής του Τέξας. Και οι τρεις λένε ναι, να παρακάμπτεται η γερουσία. Τώρα, ο Τραμπ, είπαμε, τα έχει με τους δημοσίους, με τους ομοσπονδιακούς υπαλλήλους του κράτους, οι οποίοι έχουν και μονιμότητα. Αυτοί, λέει, το σχέδιο καθαρίσεων του Τραμπ θα μπορούσε να είναι η μεγαλύτερη αλλαγή στο ομοσπονδιακό εργατικό δυναμικό από τα τέλη της δεκαετίας του 1800, επιστρέφοντας στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση το σύστημα του 1883, όταν τα πολιτικά κόμματα που νικούσαν τις εκλογές έδιναν κυβερνητικές θέσεις εργασίας στους υποστηρικτές τους, δήλωσε ο Μαξ Στίερ, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Partnership for Public Service. Προσέξτε τώρα τι μπορεί να κάνει. Επειδή διάβασα όλο το άρθρο, να μην τα λέμε όλα, στην ουσία θέλει να κομματικοποιήσει το κράτος, να κάνει το λάθος που κάναμε εμείς εδώ. Γιατί? Διότι υπάρχουν υπάλληλοι οι οποίοι πηγαίνουν με βάση αυτά που λένε οι οδηγίες και οι πάγιες διαταγές. Και εδώ λέει, όχι, εγώ θέλω έμπιστους για να προχωρήσει το κυβερνητικό έργο. Και έχει δημιουργήσει πολλές ανησυχίες. Δύο άρθρα, το ένα είναι στους Forbes τεράστιο και ένα άλλο που μιλούν για το ρόλο που θα παίξει ο Μάσκ στην κυβέρνηση. Λέει, στην ουσία τον φέρουν ως τον άνθρωπο που θα συγκυβερνήσει. Μάλιστα το Forbes λέει ότι ακριβώς επειδή είναι δίπλα του, είναι κάθε μέρα μαζί του στην κατοικία του, σε μια συνάντηση, σε μια τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ζελένσκι έβαλε ανοιχτή ακρόαση και συμμετείχε και ο Μάσκ, ότι μετά από αυτό οι εταιρείες του εκτοξεύτηκαν στο χρηματιστήριο και κέρδισε, για να δούμε πόσα δισεκατομμύρια, 30 δισεκατομμύρια δολάρια κέρδισε από την αύξηση των μετοχών. Έδωσε 110 στον Τραμπ και από την φήμη ότι θα είναι δίπλα του στη διάρκεια της διακυβέρνησης κέρδισε σε 2-24 ώρα 30 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτή και αν είναι επένδυση. Δίνεις 110 και κερδίζεις σε μερικά 24 ώρα 30 δις. Για κάντε ένα λογαριασμό. Ο μισθός του Τραμπ θα είναι 400.000 δολάρια το χρόνο. Αυτό ισχύει από το 2001. Θα παίρνει και 100.000 δολάρια για ανακαίνιση του Λευκού Οίκου, 19.000 δολάρια το χρόνο για έξοδα ψυχαγωγίας και 100.000 δολάρια για έξοδα ταξιδιού, πέραν των υπηρεσιακών αεροπορικών ταξιδίων. Δωρεάν υγειονομική περίθαλψη και ταυτόχρονα θα παίρνει και τη σύνταξη ως πρόεδρος πρώην 230.000 δολάρια ετησίως. Καλά τα έσοδα, ο άνθρωπος δισεκατομμυρίουχος είναι. Δεν ξέρω αν τον νοιάζουν αυτά, αν και οι πλούσιοι υπολογίζουν τα λεφτά και αυτά τα λεφτά. Μίλησε ο Τραμπ και με τον Σόλτς και οι δύο άνδρες δήλωσαν έτοιμοι να συνεργαστούν για την επιστροφή της ειρήνης στην Ευρώπη. Ανακοίνωσε η κυβέρνηση της Γερμανίας. Τώρα η Washington Post, εδώ έχουμε ένα περίεργο πράγμα. Δήλωσε ότι συνομίλησε με τον Πούτιν ο Τραμπ και του είπε δύο πράγματα, γράφει η εφημερίδα. Πρώτον, να μην αυξάνεις την ένταση με τις ενέργειές του, δεν σταμάτησε τις επιθέσεις. Δεύτερον, του υπενθύμισε ότι εγώ έχω και πολλές ένοπλες δυνάμεις στην Ευρώπη. Τον απείλησε δηλαδή. Εντάξει, για λογική Τραμπ έτσι διαπραγματεύεται. Επίσης να θυμίσουμε ότι χθες είχαμε έναν σύμβουλό του, ο οποίος είπε ότι το σχέδιο του Τραμπ είναι να ξεχάσει την Κριμαία ο Ζελένσκι, μετά το ανέρεσαν, είπαν δεν είναι σύμβουλος, είναι κάτι άλλο, αλλά δεν ανέρεσαν τη δήλωσή του. Τώρα έχουμε αυτό και βγαίνει ο Πεσκόφ και λέει ποιο, δεν είπαν τίποτα, δεν υπάρχει τέτοια συζήτηση. Για προσέξτε λίγο ρε παιδιά.
Κρεμλίνο διέψευσε σήμερα Δευτέρα αναφορές που λένε ότι ο νεοεκλεγής πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, είχε τις προηγούμενες ημέρες συνομιλία με τον Βλαντιμίρ Πούτιν, προσθέτοντας ο Πεσκόφ ότι ο Ρώσος πρόεδρος δεν έχει ακόμα συγκεκριμένο σχέδιο ως προς τη μεταξύ τους επικοινωνία. Η Washington Post ανέφερε αυτά που σας είπα, το ίδιο και το Reuters επικαλούμενο ανώνυμη πηγή. Αυτό είναι εντελώς αναλυθές. Είναι επιστημονική φαντασία, είναι απλά ψευδείς πληροφορίες, δήλωσε ο Πεσκόφ τονίζοντας κατηγορηματικά ότι δεν υπήρξε συνομιλία. Πρόκειται για ένα προφανές παράδειγμα της ποιότητας των πληροφοριών που δημοσιεύονται τώρα, μερικές φορές ακόμα και σε αρκετά αξιόπιστα μέσα. Σε ερώτηση αν ο Πούτιν σχεδιάζει να επικοινωνήσει με τον Τραμπ, απάντησε ότι δεν υπάρχει συγκεκριμένο πλάνο. Τι πιστεύω ότι έγινε? Πιστεύω ότι αυτά είναι μηνύματα που δίνει η ομάδα Τραμπ προς την Ρωσία, δηλαδή σταμάτα τις επιθέσεις, έχουμε ισχυρές αμερικανικές δυνάμεις και πολυάριθμες στην Ευρώπη και του βάζει το πλαίσιο πιθανόν της τηλεφωνικής επικοινωνίας που θα ακολουθήσει και ταυτόχρονα δίνει και ένα μήνυμα στο Ζελένσκι με τη χθεσινή διαρροή. Αυτό είναι μια εκτίμηση. Επίσης, ένα περίεργο. Ο Βούσιτς πιο έξυπνος ήταν από το Μητσοτάκη της Σερβίας, που είναι κολλητός με τον Πούτιν και τη Ρωσία. Είχα μια εξαιρετική συνομιλία με τον νεοεκλεγέντα πρόεδρο των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ. Η συνομιλία μας ήταν περιεκτική και θα έλεγα πολύ εγκάρδια. Πιστεύω σε μια ισχυρότερη συνεργασία με τη ΗΠΑ υπό την ηγεσία του πρόεδρου Τραμπ. Αναφέρει σε βίντεο ο Βούσιτς που το έβαλε στο Instagram. Επίσης, επισήμανε ότι η υποστήριξη για την εκλογή Τραμπ στη Σερβία στη Σερβία ήταν η μεγαλύτερη από οποιαδήποτε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Ο πρόεδρος Τραμπ εξέφρασε την ευγνωμοσύνη του για την τεράστια υποστήριξη που έλαβε από τους πολίτες της Σερβίας από τον σερβικό λαό. Και λέει θα έχουμε ραγδαία ανάπτυξη των σχέσεων των δύο χωρών, ο Τραμπ θα καταφέρει να κάνει την Αμερική μεγάλη και η Σερβία θα γίνει μια αξιοπρεπής χώρα που θα μπορεί να συνεργάζεται πάρα πολύ καλά με τη ΣΥΠΑ. Πέστε μου τώρα εσείς. Για να τα λέει αυτά, πάει να πει ο Τραμπ ευχαρίστησε. Αυτός ο Τραμπ που ευχαριστεί τον Βούσιτς, τι θα λέει για την Ελλάδα, για την κυβέρνηση Μητσοτάκη, που άκουσε τις ύβρις και τα εξαμάξεις από τον ίδιο το Μητσοτάκη και από τα εξαπτέρυγα του. Πέστε μου παρακαλώ. Ο Βρετανός Υπουργός Άμυνας Τζον Χίλι ερωτηθείς αν η υποστήριξη προς την Ουκρανία έχει μειωθεί μετά την νίκη Τραμπ, είπε όσον αφορά τον πρόεδρο Τραμπ αναγνωρίζω ότι οι χώρες αποκτούν ασφάλεια μέσω της ισχύως όπως κάνουν συμμαχίες στο ΝΑΤΟ. Αναμένω από τις ΗΠΑ να παραμένουν δίπλα σε συμμάχους όπως το Ηνωμένο Βασίλειο, δίπλα στην Ουκρανία για όσο χρόνο χρειαστεί προκειμένου να επικρατήσει έναντι της εισβολής του Πούτιν. Το Ιράν εκτιμά ότι ο νεοεκλογής πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, θα βάλει τέλος στη συνέχιση της γενοκτονίας στη Γάζα. Πού το στηρίζει αυτό, δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτά, μια τελευταία πληροφορία γιατί πρέπει να σταματήσουμε την εκπομπή, δεν πρέπει να υπερβαίνει τη μία ώρα. Ο Ζελένσκι δήλωσε ότι αρχίζει η μεγάλη αντεπίθεση της Ρωσίας με 50.000 στρατό στο Κούρσκ. Και αυτό είπε και ο Σίρσκι και ανάμεσα στους 50.000 στρατός υπάρχουν και οι 10.000 Βορειοκορεάτες. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Είναι ελληματικό το δελτίο όσον αφορά της Ρωσίας-Ουκρανίας, αλλά έπρεπε να δώσουμε βαρύτητα στα άλλα, θα αναπληρώσουμε. Λοιπόν, καλή νύχτα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.